Οι περισσότεροι από εμάς σήμερα πιστεύουμε ότι η Ελλάδα σβήνει από την ιστορία για 400 χρόνια. Ότι οι κυνηγημένοι Έλληνες βρίσκουν καταφύγιο στα βουνά για να σχεδιάσουν την Επανάσταση του 21. Ενώ οι Οθωμανοί είναι ένας βάρβαρος λαός που δεν προσφέρει τίποτα το θετικό. Υπάρχει γενικά η αντίληψη ότι τα 400 χρόνια υπό Οθωμανική κυριαρχία ήταν ένα όνειρο που πέρασε έτσι ενώ εμείς κοιμόμασταν. Δεν είναι βέβαια έτσι τα πράγματα. Τα 400 χρόνια είναι 400 χρόνια. Έχουν γίνει πάρα πολλές εξελίξεις μέσα σε αυτά τα 400 χρόνια. Υπάρχουν διάφορα σημεία στη νέα ελληνική ιστορία στα οποία η συνείδηση του μέσου Έλληνα διαφέρει σημαντικά από αυτά που η ιστορική επιστήμη έχει πια αποδεχθεί και τα θεωρεί ως δεδομένα. Ένα από τα σημεία αυτά ήταν αυτή η απέραντη σκλαβιά και ο πόνος στη διάρκεια της τουρκοκρατίας, όπως ήταν ο όρος που ιδιαίτερα στο παρελθόν χρησιμοποιούνταν. Ένα άλλο σημείο είναι η ταυτόχρονη περίοδος της μεγάλης αναμονής του γένους, του έθνους. 400 ολόκληρα χρόνια όπου το γένος περίμενε να έρθει η στιγμή της γλυκιάς απελευθέρωσης. Λάθος είναι αυτό, η έννοια μιας διακοπής ρεύματος που βυθίζει τους ανθρώπους σε σκοτάδι 400 ετών. Δεν ισχύουν αυτά, αυτά είναι αστεία. Η αλήθεια είναι ότι η άποψή μας για την Οθωμανική Αυτοκρατορία έχει επηρεαστεί από τον τελευταίο αιώνα της ύπαρξής της, όταν πια κυριαρχεί η βία, η διαφθορά και η έλλειψη εξέλιξης σε σχέση με τη Δύση. Το 16ο και το 17ο αιώνα δεν ήταν έτσι. Χάρη στην έρευνα αρχαιολόγων και ιστορικών, ξέρουμε ότι αυτό το χωριό της Παναγιάς στη Βιωτία, όπως και πολλά μέρη της Ελλάδας, γνωρίζει ραγδαία ανάπτυξη τα πρώτα 150 χρόνια της τουρκοκρατίας. Από πού το ξέρουμε? Από τα Οθωμανικά τευτέρια. Τα τευτέρια αυτά αποτελούν επίσημες εκθέσεις της Οθωμανικής διοίκησης για τη φορολογία της κάθε περιοχής. Το τευτέρι του 1466 δείχνει ότι η στερεά Ελλάδα βρίσκεται σε παρακμή. 100 χρόνια αργότερα η κατάσταση είναι πολύ διαφορετική. Το τευτέρι του 1570 δείχνει ότι ελληνικά χωριά, σαν αυτό της Παναγιάς, έχουν ξεπεράσει τους 1000 κατοίκους. Παράλληλα, Αλβανοί έπικοι έχουν σχηματίσει πολλά νέα χωριά. Η άφιξη των Οθωμανών ωφελεί τους αγρότες. Φέρνει τέλος στην εκμετάλλευση από τους χριστιανούς γεωκτήμονες των προηγούμενων αιώνων. Σύμφωνα με το νέο καθεστώς, όλες οι καλλιεργήσιμες εκτάσεις ανήκουν στο Σουλτάνο. Τα πρώτα 150 χρόνια της Pax Ottomanica φέρνουν δραματικές αλλαγές σε όλη την Ελλάδα. Οι Οθωμανοί κάνουν σημαντικά έργα. Κατασκευάζουν αγορές, σπίτια, λουτρά, τζαμιά, σχολεία, νοσοκομεία, γέφυρες, υδραγωγεία και δρόμους. Τα σημάδια αυτής της ανάπτυξης είναι ορατά σε κάθε πόλη της Ελλάδας. Ενώ οι θρησκευτικές ανισότητες είναι ισχυρές, πολλές τοπικές κοινωνίες ανθούν και οι πληθυσμοί τους ευημερούν. Όμως οι Οθωμανοί δεν φέρνουν μόνο την ευημερία. Μεταμορφώνουν την ελληνική επικράτεια. Τα χρόνια των Φράγκων οι Έλληνες έτρωγαν σαν τους Δυτικούς. Οι τρόποι και τα σκεύη τους δεν διέφεραν πολύ από εκείνα της υπόλοιπης Ευρώπης. 200 χρόνια αργότερα οι περισσότεροι Έλληνες έχουν υιοθετήσει τα Οθωμανικά ήθη. Καρέκλες και τραπέζια έχουν αντικατασταθεί από χαμηλά έπιπλα. Μαχαιροπύρουνα δεν υπάρχουν πια. Αντί για πιάτα, τώρα σερβίρουν και μοιράζονται το φαΐ σε μεγάλους δίσκους. Πολλοί άνδρες ντύνονται σύμφωνα με τα Οθωμανικά πρότυπα, φροντίζουν οι γυναίκες τους να μην κυκλοφορούν ακάλυπτες και ζουν χωριστή κοινωνική ζωή από αυτές. Όταν ο Μωάμεθ ο δεύτερος μπαίνει στην Κωνσταντινούπολη, είναι μόλις 21 ετών. Έχει ελληνικό αίμα και μια Ελληνίδα μητριά
την οποία υπεραγαπά. Τρέφει βαθύ θαυμασμό για τα επιτεύγματα του Βυζαντίου. Από την αρχή, ο Μωάμεθ αποφασίζει ότι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί θα αποτελούν μια ξεχωριστή ή μια αυτόνομη κοινότητα μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Υπόκεινται στους νόμους και τους φόρους που επιβάλλει η πύλη, όμως κατά τα άλλα έχουν ευρεία αυτοδιοίκηση. Για τους υπηκόους του Σουλτάνου, η θρησκεία μπορεί να αποτελεί στοιχείο διαχωρισμού, αλλά δεν εξελίσσεται σε πεδίο διαμάχης. Μουσουλμάνοι και Ορθόδοξοι σέβονται την πίστη του άλλου και μερικές φορές ακόμα την επικαλούνται. Χριστιανοί πηγαίνουν στα τζαμιά και τους τεκέδες για συμβουλές και φυλαχτά. Μουσουλμάνοι επισκέπτονται Ορθόδοξους παπάδες. Κάθε πόλη έχει για προστάτη της έναν Άγιο, που τον σέβονται τόσο οι χριστιανοί όσο και οι μουσουλμάνοι. Σε αυτόν τον κόσμο, οι κοινότητες μοιράζονται κάτι περισσότερο από τις θρησκείες τους. Η μακραίωνη συνύπαρξη μεταξύ χριστιανών και μουσουλμάνων οδηγεί σε κοινές δραστηριότητες. Οι γάμοι μεταξύ τους δεν είναι σπάνιοι μετά από εξισλαμισμό. Όπως εδώ, στην Κόρινθο. Ζουν, μεγαλώνουν τα παιδιά τους και πεθαίνουν σαν καλοί γείτονες. Τότε, τι οδηγεί στην οριστική ρήξη στις σχέσεις τους το 1821? Πώς εξηγείται ότι μετά από 4 αιώνες συνύπαρξης, γείτονας στρέφεται κατά του γείτονά του για να τον εξοντώσει? Δεν θέλαμε να απελευθερωθούμε 300 χρόνια, 300 και βάλε. Στο τέλος κάτι μας έπιασε. Κάτι μας έπιασε ξαφνικό. Κάτι που προσπαθούν να το ερμηνεύσουν ο κύριος Βερεμής και οι άλλοι. Ξαφνικά πήραμε τα όπλα. 400 χρόνια συνύπαρξης, ευημερίας, αρμονίας, ανάπτυξης. Ναι, γιατί διώξαμε τους Τούρκους? Γιατί τους διώξαμε αφού φέραν την ανάπτυξη, την ευημερία στους αγρότες, την ανεξιθρησκεία, τους γάμους τους μεικτούς μετά από εξισλαμισμό. Γ***ο μου, την προπαγάνδα μου, την προπαγάνδα μου και όσα μάθαινα 60 χρόνια. 60 χρόνια ρε, που αφήσατε στο σκοτάδι ρε. 61 χρονών είμαι ρε και μ' αφήσατε στο σκοτάδι. Περνάγαμε καλά με τους Τούρκους ρε. Ρε αλήτες, 60 χρόνια με είχατε στο πυκνό σκοτάδι. Πέρναγα καλά με τους Τούρκους και έγινα ελεύθερος ρε. Αφού και επί τουρκοκρατίας τα πράγματα ήτανε αναπτυσσόμενα συνεχώς, ούτε καν σκέφτονταν την ελευθερία τους οι Έλληνες 3 αιώνες. Την πίστη σας και το Μοχαμέτη σας. Δεν εντρέπεστε να ζητείτε από εμάς συνθήκην με τον έναν Κοτζιάς κατ' ο Σουλτάν Μαχμούτιν να τον χαίρω και αυτόν και το βεζίρι σας και τον Εβραίων Σιλιχτάρ Μπόδα την πουτάνα. Άμα ζήσω θα τους γαρίσω, άμα πεθάνω θα μου κλείσουν το πούτσο. Στρατηγός Γεώργιος Καραϊσκάκης, 1782-1827. Στρατηγός Γεώργιος Καραϊσκάκης.